Καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω αρχικά για την παρουσία όλων σας εδώ απόψε, που παρόλη την απεργία καταφέρατε και ήρθατε. Αυτό είναι τιμή για μας και για την Κριτική Επιτροπή και για μένα, για όλη τη διοργάνωση. Ίσως πολλοί από εσάς γνωρίζετε, όσοι το γνωρίζετε, ότι το δικό μου λειτουργήμα είναι να διδάσκω μαθηματικά. Όμως από πολύ μικρός λάτρευα τη τέχνη, τα γράμματα, κάπου ζωγράφιζα με λάδι πάνω σε καμβά, ζωγράφιζα με μολύβι, έγραφα κανένα στιχάκι, έγραφα κανένα παραμύθι, έφτιαχνα κάποια ξενοκατασκευή, όλα αυτά ερασιτεχνικά. Και έπαιζε και κάποιο μουσικό όργανο. Όλα αυτά ερασιτεχνικά. Γενικά είχα αγάπη για την τέχνη. Αν και πιστεύω πάντοτε ότι τα μαθηματικά είναι ποίηση και μουσική. Λοιπόν, κάποια στιγμή στο διαδίκτυο δημιούργησα μια ομάδα, την ποίηση και δημιουργία. Ίσως κάποιοι από εσάς είστε μέλη της ομάδας και τη γνωρίζετε. Και μέσα εκεί γνώρισα ανθρώπους της τέχνης και της καλλιτεχνίας γενικά. Και γεννήθηκε μέσα μου ένα όνειρο εδώ και 1,5 χρόνο. Το όνειρο αυτής της γιορτής. Και το όνειρό μου πραγματώνεται σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω αρχικά το χώρο αυτό, το Έλευσης και η Βράδυ, για τη φιλοξενία του. Είναι ένας εξαιρετικός χώρος, όπως βλέπετε, έχει και ένα θεατράκι κάτω, έχει φτιαχτεί αυτή τη δουλειά. Και εγώ θα το ονόμαζα, όχι Έλευσης και η Βράδυ, αλλά θα το ονόμαζα το σπίτι της τέχνης, μέσα στις Μαρέτης. Λοιπόν, θα ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Μοταμίνη, τον φίλο μου για τη στήριξή του, τον Γιώργο τον Δρυμονιάτη, που είναι επίσης συντελεστής του χώρου αυτού και έχει έναν εξαιρετικό οίκο, το Ζάφενπι, μέσα από τον οποίο έχει βοηθήσει πολλούς ποιητές και συγγραφείς να βγουν από την αφάνεια στην επιφάνεια. Θέλω να ευχαριστήσω την Κριτική μας Επιτροπή εδώ, την Κωνσταντίνα Ηλιοπούλου, την ποιήτρια και φίλη μου με παιδική ψυχή που με στήριξε σε όλο αυτό. Εδώ δίπλα μου είναι αυτό το όμορφο κορίτσι εδώ, η Κοκοσιούχη, η οποία είναι φοιτήτρια φιλολογίας, εξαιρετική τραγουδίστρια, μουσικό. Και δίπλα ο Μιχάλης ο Ευγενίου, ο οποίος είναι τεχνολόγος ιατρικών εργαστηρίων και κάνει μεταπτυχιακά στην πληροφορική. Εξαίρετος μουσικός, ασχολείται από τα 10 χρόνια με τη μουσική και εκείνος είναι συνθέτης. Πέρα από τις επιστήμες που σπουδάζουν, πιστεύω ότι το μέλλον τους ανήκει στη μουσική και θα πλαισιώσουν με μουσική ζωντανή την γιορτή μας σήμερα. Και επειδή πάντα λέω εγώ ότι η τροφή του καλλιτέχνη είναι το χειροκρότημα, πριν συνεχίσω στα υπόλοιπα, θέλω να τους χειροκροτήσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω την κόρη μου, τη Χριστίνα, η οποία είναι φοιτήτρια μαθηματικών που με στήριξε στα διαδικτυακά και ηλεκτρονικά θέματα για να πραγματοποιηθεί όλο αυτό. Και βέβαια δεν μπορώ να παραμελήσω ή να αφήσω έξω τον αφανή ήρωα της ζωής μου, τη σύζυγό μου, η οποία χωρίς αυτήν δεν θα είχα, πιστεύω, ότι ένα μεγάλο μέρος της κοινωνικής και επαγγελματικής μου επιτυχίας της το χρωστάω. Να ευχαριστήσω τον Θεό που με αξίωσε και ζω για μαζί σας. Θα παρακαλέσω τον φίλο μου τον Γιώργο τον Δρυμονιάτη να έρθει να μας πει δύο πράγματα. Με μεγάλη μου χαρά καλησπερίζω όλους εσάς που μέσα από τον αγαπητό μου φίλο τον Νίκο Παπούλα βρεθήκατε απόψε εδώ για έναν πάρα πολύ όμορφο σκοπό, αλλιώτικον από τους καθημερινούς σκοπούς της που τρώνε τη ζωή μας. Η τέχνη είναι αυτή που θα μας σώσει, λέω, τούτες τις μέρες που ένας μαυροπίνακας τεράστιος απλώνεται μπροστά μας και κοιμωλοί άλλοι από την τέχνη δεν έχουν για να τον ασπρίσουν. Είναι εξαιρετική προσπάθεια του Νίκου και της ομάδας του και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που παίρνουν τέτοιες πρωτοβουλίες και άνθρωποι που στηρίζουν τέτοιες πρωτοβουλίες και άνθρωποι που συμμετέχουν με την τέχνη τους σε όλα αυτά τα δρόμενα. Σημασία δεν έχει να γίνει κανείς άριστος τεχνίτης σε όποια τέχνη ασχολιέται,
σημασία έχει να ασχολιέται με την τέχνη. Δεν μπορεί να γίνουν όλοι ποιητές ελίτιδες, αλλά είναι σπουδαίο το να γράφουν στίχους. Με αυτή την έννοια, εγώ χαίρομαι με όλους εσάς που με τον τρόπο σας ο καθένας και με το έργο σας, είτε λογοτεχνικό είτε εικαστικό, συμμετέχετε απόψε και σας συγχαίρω όλους. Σαν εκδότης μου ζητήθηκε και είμαι δίπλα σας με μια μικρή, ελαχιστότατη χορηγία που την κάνουμε όλοι μου την καρδιά. Ξεκίνησα ένα μικρό εκδοτικό οίκο πριν από 4 χρόνια, γιατί πιστεύω ότι στα μικρά κρύβονται τα μεγάλα πράγματα. Ήδη έχουν εκδοθεί πάνω από 20 βιβλία μέσα από αυτόν τον οίκο, κυρίως ποίηση και πεζογραφία. Και παρότι δεν πουλάμε, γιατί η ποίηση είναι σαν το χαμόγελο, δεν πουλιέται, χαρίζεται τελικά. Δουλεύουμε πάνω στην έκδοση ακόμα και το παλεύουμε. Και πιστεύουμε ότι αν οι άνθρωποι, αν ο κόσμος δεν πάει στην ποίηση, πρέπει η ποίηση να πάει στον κόσμο, μάλιστα τούτες τις δύσκολες μέρες της κοινωνίας που ζούμε. Ευχαριστώ ιδιαίτερως και ως μέλος, αντιπρόεδρος του Σωματείου Έλευση και Ιδράνη, που προτιμήσατε το χώρο μας και με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται μια άλλη καλή προσπάθεια που κάνουμε εδώ οι λίγοι τρελοί, να το πούμε έτσι, που προσπαθούμε να στήσουμε έναν χώρο τέχνης, όπως είπε και ο Νίκος. Φιλοξενούμε όλες τις τέχνες εδώ. Θα είναι χαρά μας να σας έχουμε πολλές φορές κοντά μας, σε πολλά δρόμενα. Θέλω να σας πω ότι προχθές το βράδυ, Παρασκευή, λίγο πριν τα τραγικά γεγονότα, εδώ γινόταν ένα θαυμάσιο γεγονός. Είχαμε βρεθεί γύρω στους 50, 40, 50 τρελοί της τέχνης, ποιητές. Απαγγείλαμε ποίηματά μας, μιλήσαμε για το τι είναι ποίηση, που δεν απαντιέται το ερώτημα, και στη συνέχεια πήγαμε και τα κρασάκια μας εδώ, γνωριστήκαμε οι διαδικτυακοί φίλοι πέρα από το γυαλί, με τα μάτια μας, και ήταν υπέροχα. Πολλές τέτοιες εκδηλώσεις έχουμε να κάνουμε. Θα ήταν χαρά μας να μας παρακολουθείτε και όποτε μπορείτε να είσαστε κοντά μας. Σας ευχαριστώ όλους και ιδιαίτερα στον Νίκο Παπούλα.
Η σειρά είναι τυχαία, όλοι είναι. Θα ξεκινήσω. Βασικά η Κρατική Επιτροπή ήταν από 7 μέλη, οι 6 είναι εδώ. Ο πρώτος ήταν ο Δήμος Οχλουψίδης, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων είναι στη Θεσσαλονίκη και δεν μπορούσε να έρθει. Η συμβολή του ήταν πολύ σημαντική σε όλο αυτό το θέμα. Λοιπόν, θα σας παρουσιάσω λίγους στίχους. Λοιπόν, ο Δήμος Οχλουψίδης είναι φιλόλογος και συγγραφέας, γράφει δοκίμια και κριτικές ποιήσεις, ασχολείται με επιμέλειες κειμένων και εκδόσεων. Έχει συγγράψει πολλές ιστορικές και κοινωνικές μελέτες. Άρθρα του δημοσιεύονται στο TVXS.gr και στα θέματα της Κυριακάτικης Αρχής, Schooltime.gr και Εκλογικά.gr. Έχει γράψει τα πολιτικά δοκίμια «Η δημαγωγία της δημοκρατίας», «Τοπική αυτοδιοίκηση», «Προοπτικές ανάπτυξης των τοπικών κοινωνιών» και «Η μεσαία τάξη στην αγώνα της κρίσης». Επίσης έχει εκδώσει τη συλλογή κοινωνικών δοκιμίων, 7 δοκίμια και τις ποινικές συλλογές «Η οργή της Πεταλούδας» και «Κατάληψη». Διατηρεί το κοινωνικής και πολιτικής κατεύθυνσης ιστολόγιο ο Δήμος του Πολίτη και το εκδοτικό στη χώρα των Κατεβάλων. Ευχαριστώ την καρδιά μου τον Δήμο που δεν είναι εδώ. Κωνσταντίνα, Νάντια. Το επόμενο μέλος της Κριτικής μας Επιτροπής είναι η δεύτερη κυρία από τον τύπο, η Σταυρούλα Δεκούλου Παπαδημητρίου. Λοιπόν, η Σταυρούλα Δεκούλου Παπαδημητρίου γεννήθηκε στην Αθήνα το 1976 και διαμένει με το σύζυγο και 2 παιδιά της στην Αθήνα. Εργάζεται στη μονάδα νεογνών του νοσοκομείου Πέδων, σπούδασε νοσηλευτική στο ΤΕΙ Αθηνών και γραμματέας στη Σχολή Περαντών. Μιλά αγγλικά και ιταλικά. Από την παιδική της ηλικία, άρθρα της δημοσιεύονται σε περιοδικά. Έχει βραβευτεί για ποίηματα και παραμύθια της από την ΕΤΕΠ και Ρατσινίου, την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών και το περιοδικό Δευκαλείο των Θεσσαλών. Πρόσφατα πήρε πρώτο βραβείο παραμυθιού στο 15ο Λογοτεχνικό Διαγωνισμό ΕΤΕΠ και Ρατσινίου 2015 για το παραμύθι της «Το Μαγικό Μανιτάρι» και έπαινε ποιήση στον ίδιο διαγωνισμό για το ποίημα της Ωκεανέου. Είναι μόνιμος συνεργάτης του περιοδικού Ανθρώπων Έργα και ανακτά ποιήση και παραμύθια της στο διαδίκτυο. Εδώ πίσω στα Βρούλα βλέπουμε ένα ποίημα δικό της που αγαπάω πάρα πολύ. Σταυρούλα μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, όχι, κάτσε. Σε ευχαριστώ. Να σας καλησπερίσω. Να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον Νίκο τον Παπούλα που μου έκανε τη μεγάλη τιμή να βρεθώ καταρχήν ανάμεσα σε τόσο εκλεκτούς ανθρώπους της τέχνης και να μπορώ να έχω άποψη και εγώ για τα έργα των διαγωνιζομένων και να σας πω ότι νικητής είναι αυτός που τολμά να διαγωνίζεται και να εκτίθεται, γιατί αποκαλύπτει την ψυχή του στον κόσμο και αυτό από μόνο του είναι μία νίκη. Και να ευχαριστήσω όλους εσάς για τα έργα που στείλατε, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι πλουτίσατε και την ψυχή και το νου μου με τις δημιουργίες σας. Να είστε καλά. Η επόμενη στη σειρά των παρουσιάσεων είναι η κυρία Φωτεινή Γιορδανάκη Ψυχογιού, είναι η κυρία εδώ δίπλα μου. Λοιπόν, η οποία είναι δημοσιογραφία, έχει εκδώσει 8 ποιητικές συλλογές με τίτλους 9. Σε μια συλλογή. Τα φύλλα του ήλιου, οι οριζόντες του φεγγαριού, οι ρίζες της καρδιάς, τα ρόφυρα του ουρανού, μαΐς του ορμού, η λύκηδος της αναμονής, με τα μάτια του έρωτα και του ίδιου τοπίου. Έχει πάρει πρώτα βραβεία στους διαγωνισμούς Δελφή 2014, Αμφικτιονία Ελληνισμού, Παγκόσμιος Διαγωνισμός 2014, Βραβρόνια 2013, Καφενείο των Ιδεών, Διαγωνισμός της UNESCO 2014 και συλλογές της έχουν βραβευτεί από τη Διεθνή Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών. Ποίηματά της βρίσκονται σε συλλογές και αρθρολόγια στη Βιβλιοθήκη της Βουλής, καθώς και σε άλλες βιβλιοθήκες της Ελλάδας και του εξωτερικού. Εδώ πίσω βλέπουμε λίγους στίχους από το τελευταίο σου ποίημα, πρέπει να είναι. Δεν ξέρω τώρα. Έκλεψα και έβαλα μερικούς. Σου φτιάξα φωτογραφία. Λοιπόν, Φωτεινή μου, σε ευχαριστώ.
και αγαπημένο φίλο Νίκο Παπούλα. Παρακολουθούσα βήμα-βήμα τη μεθόδευση των ενεργειών, τον αγώνα του, ώστε όλα να είναι τέλεια. Η απόψινή βραδιά θεωρώ ότι οφείλεται βασικά σε εκείνον, χωρίς να παραβλέπω την προσφορά των υπολείπων, σε εκείνον και στην έμπνευσή του να χτίσει λιθαράκι-λιθαράκι αυτό που βλέπουμε. Σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς όλοι ψάχνουμε για μια διέξοδο στους προβληματισμούς μας. Και τι πιο όμορφο από αυτό που ζούμε τώρα. Το περιβόλι του ουρανού έχει απ' όλα. Ποίηση, εικαστικά και άλλα. Η ποίηση και κάθε μορφής τέχνη έχει ρίζες στο συναίσθημα. Με αυτό ζωγραφίζεις τις λέξεις, στοιχίζεις το ποίημα, δίνεις χρώμα στον πίνακα, μορφή στον πυλό, ονοματεπώνυμο στην ύλη. Εκείνο που μετράει είναι το δώσιμο από τη σκέψη στο αγνό, της καρδιάς στο κελάρισμα, σαν οι φθόνοι ανθίζουν. Τι είναι η ποίηση? Συναίσθημα είναι, δυνατό και αξιόμαχο. Είναι έμπνευση, πάθος, διέξοδος, κατάθεση ψυχής. Ειδικά για την ποίηση που λατρεύω, θα σας πω πως παρά τα δύσκολα σημάδια των καιρών, πάντα μαλλιά θα σκορπά στους ητοβολώνες του κόσμου και άφτακτες μνήμες στις αιωνιότητας τα βάρη. Η τέχνη σε οδηγεί στην υπέρβαση, γίνεται σύννεφο, θάλασσα, ηφαιστείου καραβγή που μαγεύει τα πλήθη. Απόψε επιβραβεύουμε όλους αυτούς που πρότευσαν σε αυτό που επέλεξαν. Επιβραβεύουν τη δική τους κατάθεση ψυχής. Προσωπικά τους συγχαίρω από καρδιάς. Συγχαίρω επίσης και όλους αυτούς που έφτασαν πολύ κοντά στην πρωτιά, αλλά και εκείνους που μας τίμησαν με τη συμμετοχή τους. Διαβάζοντας, μπήκα κάτω από τις λέξεις. Ένιωσα, έζησα, δάκρυσα στον λόγο τη δικαίωση. Βλέποντας, τις ουράνιες ξαναγύρικα. Είδα χρωστήρο κρυφό μήνυμα. Από το βεβάζι τους αντίκρισα φως και λυτρωμό. Με εντυπωσίασε ο τρόπος έκφρασης της ζωγραφική. Το δε βραβευτέν έργο δίνει το αίρισμα να ψάξεις τη συνομιλία ζωγράφου και θέματος. Εδώ, ανάλογα με την ψυχική διάθεση και οι αισθητικές απολαύσεις. Όπως και να έχει, με ρεαλισμό ή όχι, οι απεικονίσεις υφαίνουν με πάθος τα χρώματα. Τα δε υπόλοιπα τέχνης, άριστα στην απόδοσή τους, μας κάνουν να θέλουμε να αγγίξουμε της ψυχής τους τα εξωφύλλα. Ποιήτρια ούσα, μια αναφορά στον εκλειπώντα μεγάλο μας ποιητή, τον Νικηφόρο Βρετάκο. Μας λέει, αν δεν μου δίνες την ποίηση, Κύριε, δεν θα είχα τίποτα για να ζήσω. Και προσθέτω, αν δεν είχα τη φλόγα του ίστρου, πώς να θυμάμαι τα όνειρα. Αν δεν είχα τα χείλη, πώς να μιλήσω γι' αυτά. Αν δεν είχα τη χάρη σου, πώς τη ζωή να αγκαλιάσω. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ο μοναδικός άντρας της παρέας μας εδώ, ο φίλος μου καλός, ο Πέτρος ο Αποστόλου, όπως τον χαρακτηρίζω εγώ στην ιδιοβόλο πνεύμα. Ζωγράφος, συγγραφέας και ποιητής. Σπούδασε κοινωνική θεολογία και φιλοσοφία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών με βαθμό πτυχίου άριστα. Έχει μάστερ και διδακτορικό στη φιλοσοφία, έχει κερδίσει και 4 υποτροφίες.
3 χρόνια εργάστηκε ως βοηθός καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, διδάσκοντας φιλοσοφία. Έχει γράψει 7 φιλοσοφικές διατριβές και βιβλία. Έχει γράψει άρθρα και δοκίμια σε επιστημονικά περιοδικά σε Ελλάδα και Κύπρο. Πήρε πρώτο βραβείο ζωγραφική στον 30ο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Εικαστικών Τεχνών του Συλλόγου Παρνασσός, πρώτο έπαινο ποίησης του διαγωνισμού του ίδιου συλλόγου και πρώτο έπαινο ζωγραφικής από τον εικαστικό οργανισμό Κούμπη στην Άνδρο. Έχει πάρει μέρος σε πολλές εκθέσεις ζωγραφικής. Εδώ πίσω βλέπουμε το τελευταίο του έργο ζωγραφικής. Θα μας πει ο Πέτρος σχετικά με αυτό στη μεταξύ. Σε ευχαριστώ και εγώ, Νίκο. Πλέον σε ξεκίνησα σε λέω κύριε Νίκο, αλλά μετά από τόση συνεργασία, τόση φιλία ουσιαστικά και τόση επαφή, αυτά πια περιτεύουν και δεν χρειάζονται. Όταν μου είπες να είμαι μέλος της δικής σου επιτροπής, το χάρηκα. Σε ένα αρχή σου είπα έχω κάποια θέματα προσωπικά και οικογενειακά που θέλω να τα ρυθμίσω. Αφού ρυθμίστηκαν, ήμουν πολύ χαρούμενος που ήμουνα εντάξει με τις υποχρεώσεις μου απέναντί σου και απέναντι σε όλους τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε αυτή την γιορτή, γιατί δεν μπορώ να πω ούτε διαγωνισμό, ούτε συναγωνισμό, ούτε τίποτα, είναι μια γιορτή. Και προσωπικά χαίρομαι κάθε φορά που όταν επικοινωνήσαμε μου έλεγες ότι σε βοηθάω και ότι η βαθμολογία, να την βαφτίσουμε και έτσι τέλος πάντων, αυτό το χρέος που έχουμε να κάνουμε απέναντι στους ανθρώπους που συμμετέχουν και φιλικά μας καταθέτουν όχι τα έργα τους, αλλά την ψυχή τους και ένα κομμάτι από τον εαυτό τους προς κρίση, και οι λέξεις καταχρηστικά έτσι, πάντα δεν ξέρουμε πώς αλλιώς το βαφτίσουμε. Ήθελα να είμαι και εγώ εντάξει και απέναντι στον Νίκο, αλλά και άτυπα απέναντι προς όλους εσάς που συμμετείχατε σε αυτή τη γιορτή, όπως τη βαφτίζουμε. Εγώ, όπως είπε ο Νίκος, έρχομαι από έναν χώρο επιστημών έτσι, ανθρωπιστικών, με εμβάθυνση όσο μπορείς να το πεις στα γράμματα, σε δύσκολες έννοιες, σε σκέψεις κυρίως αρχαίων Ελλήνων και Γερμανών φιλοσόφων. Όμως όλα αυτά, τα οποία έτσι όπως τα λέει και ο Νίκος και φαίνονται πολλά, δεν θα μπορούσαν να γίνουν από εμένα, αν δεν είχα δύο πράγματα έτσι στα χέρια μου, στη σκέψη μου και στην διάθεσή μου στο να προχωράς. Τη στήριξη των γονέων μου και των ανθρώπων που με αγαπάνε και τη στήριξη του εαυτού μου από την ίδια μου την τέχνη και την ίδια μου την έκθεση σε άλλου είδους έτσι δημιουργικά δρόμενα, τα οποία ήταν ξεσπάσματα ψυχής, διαθέσεις ανθρώπινες προς κάτι άλλο, το οποίο όμως έδινε δύναμη, κουράγιο και χαρά στην συνέχεια και στη δημιουργία. Όσοι από εσάς έχετε ασχοληθεί με τα γράμματα και ειδικά σε επιστημονικό επίπεδο, γνωρίζετε το πόση δυσκολία υπάρχει στην έρευνα, στη σωστή διατύπωση, στην εντάξει βιβλιοπαρουσίαση, στην εντάξει βιβλιοκριτική και όλα αυτά. Όμως, όλη η φιλοσοφία, αυτό τουλάχιστον που λέμε στην επιστήμη της φιλοσοφίας και όχι κάθε ανθρώπινος στοχασμός που δεν έχει να κάνει με αυτό, μια μεγάλη του έτσι συνιστόσα, η οποία λίγες φορές είναι που υπογραμμίζεται πέραν σε διάφορα άλλα έτσι, κομμάτια του μεγάλου δέντρου της φιλοσοφίας, δεν πάβει να είναι η αισθητική. Η αισθητική είναι ένα μέρος της φιλοσοφίας, όπου γεννάει και έχει τον Γερμανό φιλόσοφο Καντ, αλλά απ' αρχή του βρίσκεται ήδη από τον Πλάτωνα και αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους που ασχολήθηκαν και με αυτό το ζήτημα. Συστηματικά όμως από τον ίδιο τον Καντ και έπειτα, μέχρι σύγχρονες θεωρητικές προτάσεις, ασχολούνται με την φιλοσοφία της τέχνης, αυτό που ονομάζεται αισθητική ή καλαισθητική, όπως το λένε διάφοροι. Για μένα όλη η τέχνη, είτε είναι ποίηση, είτε είναι δημιουργία, οποιοδήποτε δημιουργία, είτε είναι ζωγραφική, που δείγμα της δουλειάς μου είναι τόσο πίνακα που με χαροποιεί που ο Νίκος τον δείχνει εδώ, γιατί είναι και ενδεικτικός και μυστήρια έτσι, έκφραση της δικής μου ταυτότητας δικαστικά. Έχει να κάνει με το συναίσθημα, όπως και οι προαλήσαντες ανέφεραν, αλλά δεν πάβει είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα να κρύβει από κάτω αν υπάρχει ένα αξιόλογο έργο τέχνης, και αυτό σαν δικός μου γνώμονας σε αυτό που ονομάσαμε βαθμολογία πριν από λίγο. Αν λοιπόν μέσα σε αυτό το έργο τέχνης, που είτε ήταν άμεσο προϊόν συναισθήματος, είτε ακόμα έντονης ψυχικής δημιουργίας, ή το οποιοδήποτε άλλο γνώμονα που όθησε τον καλλιτέχνη να εκφραστεί με τον α ή β τρόπο, εγώ ως παρατηρητής, ο άλλος ως θεατής, οποιοσδήποτε ως αυτόπτης ή αυτοίκος ενός έργου τέχνης, όποιο και να είναι αυτό, να λαμβάνει ή να βρίσκει ή αργότερα σε αναστοχαστική έρευνα να μπορεί να βρίσκει μέσα λόγο. Ο λόγος είναι το κατεξοχήν ανθρώπινο στοιχείο που σημειοδοτεί την ειδοποιώ διαφορά κατά τον Αριστοτέλη. Ο
Ο λόγος αυτός εκφέρεται με 1002 τρόπους και ένας πολύ σημαντικός είναι και η τέχνη. Ο Καντ λέει ότι όλες οι μορφές λόγου είναι προσδιοριστικές. Κοινώς προσδιορίζω τι θέλω να σας πω. Αν έχω ικανότητα του ομιλήν, καταλαβαίνετε με α, β, γ και με όλες τις αρχές της λογικής το πώς θα εκλάβετε ένα αντικείμενο. Με τη τέχνη όμως λειτουργούμε αναστοχαστικά. Δηλαδή έρχεται εκ του ανάπαλη και να μας δώσει κάτι το οποίο δεν δίνεται άμεσα προσδιοριστικά. Κοινώς το δικό μου κριτήριο όταν δημιουργεί και το δικό σας και οποιοδήποτε δημιουργού, έτσι, δεν μιλάω για μένα, αλλή μόνο, δημιουργεί συνθετικά. Φτιάχνω κάτι το οποίο τελικά παρουσιάζεται ως ποίηση, ως μια εικόνα, ως ένας χορός, ως ένα τραγούδι. Ο παρατηρητής όμως, ο θεατής, ο ακουστής, όταν λαμβάνει αυτή τη σύνθεση, αμέσως προβαίνει σε δικές του αναλύσεις. Και εκεί υπάρχει ο αναστοχασμός. Αν λοιπόν σταματήσουμε σε εκείνο που βλέπουμε μονάχα, στο προσδιοριστικό, είμαστε στο ωραίο. Αν όμως υπάρχει και αναστοχαστική έρευνα στη συνέχεια, μας αλλάζει ως ανθρώπους. Προσθέτει στον δικό μας λόγο και τότε έχουμε αυτό που ο Καντ ονομάζει υπέροχο. Άρα λοιπόν η δική μου σκέψη, πορεία και διάθεση, αλλά και συμβουλή, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, προς τον εαυτό μου και προς οποιοδήποτε άλλο, είναι να παράγουμε τα ωραία, αλλά να στοχεύουμε στα υπέροχα. Ο ανθρώπινος δημιουργικός ίστρος είναι ατελεύτητος. Άρα και η υπέροχη, με ύψιλον κεφαλαίο αν θέλετε, είναι και αυτή ατελεύτητη, αιώνιος στόχος. Γιατί κάτι το ωραίο επιτυχάνεται. Κάτι το υπέροχο είναι αΐ ζητούμενον και αΐ απορούμενον, όπως ο Αριστοτέλης λέει. Αυτό λοιπόν έχω να πω κι εγώ και αυτή μου έτσι η τελευταία πρόταση είναι η πρόταση προς εαυτόν και προς όποιον καταπιάνεται με τα εικαστικά και ό,τι μπορείτε να λογιστεί ως ανθρώπινη δημιουργία. Ευχαριστώ πάλι τον Νίκο και όλους όσοι ήρθαν. Πριν συνεχίσω να παρουσιάζω τα υπόλοιπα μέλη της Κριτικής Επιτροπής, θέλω να αφιερώσω ένα τραγούδι στην Κριτική Επιτροπή με όλη μου την ευχαριστία τους. Και είναι ένα τραγούδι έκπληξη που δεν το περιμένουμε. Είναι ένα τραγούδι το οποίο έχει μελοποιηθεί από τον Ξενοφών Τατσίτο και είναι ποίημα της Σταυρούλας Δεκούλου Παπαδημητρίου, είναι ο χωρισμός. Δεν μιλώ, σιωπή συνεργός, σε ένα τέλος που από πριν έχει έρθει. Ραγισμένο φύλλι μοιάζει με φυλακή, η συγγνώμη στο πάτωμα πέφτει. Σε αντίθετο ρεύμα με το γκάζι στο τέρμα, τη ζωή μου τολμώ. Στο χρόνο, σαν γυαλί τον σκορπάω, στο μηδέν μου τολμώ να γυρίζω. Δεν υπάρχουμε πια ξεβρασμένα κορμιά από πλοίο που έχει βουλιάξει. Στο ποτέ να παγεί, να μη βρίσκουμε γη, λάθος ρότα ζωή έχω χαράξει. Αντίθετο ρεύμα με το γκάζι στο τέρμα, τη ζωή μου τολμώ να ζυγίζω. Την ομοία στο χρόνο, σαν γυαλί το σκορπάω, στο μηδέν μου τολμώ να γυρίζω. Με μισείς σε μισώ, ούτε ένα λεπτό, δεν χαρίζω στη ζωή μου την όψη. Κουλημένη πέφτεις, παραπατάς στις παράλογες σκέψεις την κόψη. Σε αντίθετο ρεύμα
μέλος της Κριτικής μας Επιτροπής, η κυρία Φωτεινή Παπά, που είναι η τελευταία. Η Φωτεινή είναι η ζωγράφος της παρέας μας. Εδώ βλέπουμε και έναν υπέροχο πίνακά της. Λοιπόν, η ζωγραφική για τη Φωτεινή είναι ποίηση. Αγαπημένα της θέματα είναι οι γυναίκες, τα λουλούδια, οι πεταλούδες και η θάλασσα. Μέσα από τα έργα της, η γυναίκα αναδεικνύεται ως ανθός που διεκδικεί την αγάπη, την τρυφερότητα και τον έρωτα. Η σειρά των έργων της με τίτλο «Free Ζήσε» περιγράφει τη διεκδίκηση του ονείρου για την ευτυχία. Η σειρά των έργων της με τίτλο «Ταξιδεύοντας» αναφέρονται στη συνομιλία της με τη θάλασσα που της φέρνει τη γαλήνη. Το 2013, στο διαγωνισμό Energy Athens του Ευρωπαϊκού Κέντρου Τεχνών, επιλέχθηκαν τα έργα της «Άγρια ομορφιά» κάπου στην Κάριστο και το 2015 τα «Ορίζοντες Άννα και Φριτζίσε». Το έργο της στα Κρίνα πήρε το τρίτο βραβείο στο διαγωνισμό της Παγκόσμιας Σελίδας Τέχνης Art Freaks People Choice Art Contest το 2015 και τα Ρόδα το δεύτερο βραβείο το 2015 επίσης. Πολλά έργα της είναι εμπνευσμένα από ποίηματα και έχουν γίνει εξώφυλλα σε ποιητικές συλλογές. Έχουν συμμετάσχει επίσης σε εικαστικά ανθολόγια. Το έργο της «Ταξιδεύοντας» επιλέχθηκε ως εξώφυλλο στο περιοδικό Ανθρώπων Έργα και έχει γίνει αφιέρωμα στα έργα της στο περιοδικό Αφηγητής. Η Φωτεινή έχει πάρει μέρος σε πολλές εκθέσεις και η πρώτη της ατομική έγινε το 2014 στην πινακοθήκη του Γιάννη Μόραλη. Φωτεινή μου, σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, να πω δύο λόγια. Καταρχήν, ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου έδωσες να μπω μέσα σε αυτή τη διαδικασία, να γνωρίσω νέους ανθρώπους του λόγου, γιατί εμπνέομαι μέσα από το λόγο, και να γνωρίσω ανθρώπους που ήμασταν μέσα από το Facebook φίλοι και τους γνώρισα από κοντά. Βγήκα πλουσιότερη από όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί γνώρισα ανθρώπους που δεν τους ήξερα καν και με το λόγο τους γνώρισα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πολύ όλους. Να θυμάστε πάντα ότι μπορεί κάποιοι σήμερα να βραβεύονται εδώ, αλλά επιτυχία ενός έργου, είτε είναι λόγος αυτό, είτε είναι έργο τέχνης, είναι από τη στιγμή που θα το συλλάβει ο δημιουργός και θα μπορέσει να το ολοκληρώσει. Η ολοκλήρωση αυτού του έργου είναι η επιτυχία. Ο διαγωνισμός είναι ένα συν στη χαρά που μας δίνει εμάς τους δημιουργούς να πάμε παραπέρα. Η όθηση να πάμε παραπέρα. Αυτά. Ευχαριστώ. Εδώ δίπλα μου, η Ελένη Ζαχαριάδου, εκπαιδευτικός διευθύντρια πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, πρόεδρος Περιφερειακών Συμβουλίων Επιλογής Προσωπικού, πρόεδρος και μέλος πολιτιστικών και φιλανθρωπικών οργανώσεων, μέλος κριτικών επιτροπών λογοτεχνίας, εθελόντρια οδηγός VIP στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, εθελόντρια σε πλήστες διοργανώσεις σε σχέση με την προσφορά στο κοινωνικό σύνολο, επιμορφώτρια εκπαιδευτικών πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, έχει ασχοληθεί με την παιδική λογοτεχνία, θέατρο και ποίηση για παιδιά. Άρθρα της έχουν δημοσιευτεί σε εφημερίδες και περιοδικά. Συμμετέχει σε τηλεοπτικές εκπομπές με σχέση με τον άνθρωπο. Έχει εκπονήσει επιστημονικές εργασίες σχετικά με το παιδί, το περιβάλλον, τη τοπική ιστορία. Έχει εκδώσει ποιητικές συλλογές και ποίηματά της έχουν συμπεριληφθεί σε ανθολόγια και έχουν δημοσιευτεί στον τύπο. Έχει βραβευτεί με λογοτεχνικά βραβεία επένους από κοινωνικούς φορείς και από τη UNICEF. Ιδρυτικό μέλος της Ένωσης Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος, υπεύθυνη σχολής γονέων, οργανώτρια βιβλιοπαρουσιάσεων με ενεργή συμμετοχή σε ελληνικά και πανευρωπαϊκά συνέδρια. Εδώ πίσω βλέπουμε μια κριτική που έχει κάνει για ένα ποίημα του Χάρη του Παπασάβα, έκλειψα μερικούς τύπους, δεν το έβαλα εδώ πάνω, θα το διαβάσω γιατί μου άρεσε πολύ. Λέει η Ελένη, είναι κάποιες στιγμές που διαβάζοντας το ποίημα του Χάρη, αφού γκράζεσαι τους χτύπους της ψυχής του, είναι κάποιες φορές που νιώθεις έκσταση σαν να ταινίζεις το πνευματικό του μεγαλείο. Ελένη, μου ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ καταρχήν τον Νίκο, τον Παπούλα που διοργάνωσε αυτή την ωραία γιορτή. Και έτσι όλοι εμείς εδώ σήμερα είμαστε ένα. Σήμερα πνευματικές αλυσίδες μας δένουν
σε κάτι δυνατό, σε κάτι μεγάλο, σε κάτι που απογειώνει, σε μια απάντηση στην μυστική εποχή μας, στην απάντηση ότι υπάρχει ελπίδα. Δεν έχουν χαθεί όλα και όσο κι αν πολλαπλές δυνάμεις θέλουν να διαλύσουν του ανθρώπου προς το ωραίο, το υπέροχο, το καταπληκτικό που είπε και ο Πέτρος και πολλοί άλλοι που τόνισαν εδώ πέρα, εν τούτης υπάρχουν στην αντίπερα όχθη αντίρροπες δυνάμεις, οι δικές μας δυνάμεις, όλοι εσείς, όλοι εμείς, οι οποίοι δίνουμε τη δική μας απάντηση. Την απάντηση μέσα από τα γράμματα, την απάντηση μέσα από τη σκέψη. Και η σκέψη είναι πολύ πιο δυνατή από τα όπλα, τις σωλήνες, τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Αυτοί είμαστε εμείς. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Και το τελευταίο μέλος της κριτικής μας επιτροπής, όχι βέβαια τελευταία σε αξία, όλοι είναι εισάξιοι, είναι η Στέλλα Ιτεριακή, είναι η κυρία από το τέλος, ποιήτρια, συγγραφέας και ζωγράφος. Η Στέλλα γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Μυτιλήνη και ζει στην Αθήνα. Από μικρή ηλικία έχει υπαρξιακές ανησυχίες, την απασχολεί ο άνθρωπος, η δομή και η πνευματική εξέλιξή του και γενικότερα το περιβάλλον και το συνθέτει. Η κριτική της ματιά απέναντι στα πράγματα γίνεται πάντα μέσα από φιλολογικές και διεθνικές διεργασίες, ακόμη δεν με ανάλυση της υπερβατικής ανθρώπινης σκέψης. Έχει ασχοληθεί με το δοκίμιο, την ποίηση αλλά και με την πεζογραφία, άρθρα της έχουν δημοσιευθεί στον τύπο. Παράλληλα ασχολείται με τη ζωγραφική, έργα της παρουσιάστηκαν σε ομαδικές εκθέσεις, ζωγραφίζει τοπία, πορτρέτα, ρεαλισμό, σουρεαλισμό και ό,τι άλλο ενεργοποιεί και εκφράζει την ψυχή της. Στην επαγγελματική της καριέρα εργάστηκε επί σειρά ετών στον χώρο της πληροφορικής όπου και δίδαξη. Επίσης εργάστηκε σε πολυεθνική εταιρεία γραφικών τεχνών και σε μάρκετινγκ και δημόσιες σχέσεις. Σήμερα ασχολείται με τη ζωγραφική και τη συγγραφή ποίηση, στοχεύοντας πάντα στην ανθρωποκεντρική έκφραση με απότερο σκοπό την αφύπνιση της ψυχής, την ενεργοποίηση του είναι, την εξέλιξη και την αναγέννηση. Έχει εκδώσει 3 ποιητικές συλλογές, το Φως Ανέσπερον 2011, τα Νέα Ελληνικά 2012 και το Αγάπη Ρέουσα 2014. Και τα 3 κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ιορκός. Τα εξώφυλλα από τα βιβλία κοσμούν έργα της ίδιας, λάδι σε καμπά και η θεματολογία είναι πάντα σχετική με το περιεχόμενο των βιβλίων της. Είναι μέλος της Πανελλήνιας Εταιρείας Λόγου και Τέχνης. Εδώ έχω κλέψει μερικούς τύπους από το τελευταίο σου ποίημα και το έβαλα πάνω στην φωτογραφία. Στέλλα μου, σε ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω στον όμορφο αυτό χώρο και σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, καταθέτοντας ταυτόχρονα έναν χαιρετισμό και ολόθερμες ευχαριστίες στον εμπνευστή και διοργανωτή της βραδιάς αυτής, τον Νίκο Παπούλα, ο οποίος μέσα από το απόθεμα της αγάπης του για την τέχνη υλοποίησε με περισσή φροντίδα ένα όνειρο ζωής για αυτόν, τη γιορτή τέχνης. Συγχαίρω εγκάρδια τους βραβευτέντες αλλά και όλους τους συμμετέχοντες, τονίζοντας ότι όλοι κατά έναν τρόπο είναι νικητές στην έκφραση και στην στοχοποίηση του ονείρου τους. Παρά τις τραγικές πολιτικές, κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες που βιώνει η πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο, επιλέγουμε όλοι εμείς που υπηρετούμε την έκφραση της δημιουργικής πνοής, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, να αντιτάξουμε με την τέχνη τους εαυτούς μας, την έκφραση και την ψυχή μας, απέναντι στην απόγνωση και την δοκιμασία, την καταράκωση και την ανελευθερία, καταθέτοντας στο βωμό της αβίαστης δημιουργίας και του πνεύματος. Πιστεύω ακράδαντα ότι σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς που βιώνουμε, όπου οι αξίες, τα ιδανικά, η ηθική, η ουσιαστική γνώση, αλλά και η έλλειψη προσδιορισμού της αληθινής υπόστασης του είναι, ως μέσο έκφρασης του ενωμένου εαυτού, περισσότερο από ποτέ ο άνθρωπος έχει ανάγκη αυτή την εξωτερήκευση, όχι μόνο ως μέσο εκτόνωσης, αλλά ως την ανεμπόδιστη συνέχιση της ωραιότητας του καλού καγαθού. Άλλωστε, και νιώθω ιδιαίτερη την ανάγκη να το τονίσω αυτό, θα πρέπει όλοι μας να ενσκύψουμε στο βαθύτερο εαυτό μας
και με απόλυτη συνειδητότητα να αναρωτηθούμε μήπως όλα αυτά που βιώνουμε δεν είναι εν τέλει απλά τυχαία, αλλά διαδραματίζονται ως αποτέλεσμα των δικών μας επιλογών, τόσο σε υλικό όσο και σε πνευματικό επίπεδο. Τώρα περισσότερο από ποτέ, εμείς οι Έλληνες ιδιαίτερα, πρέπει να είμαστε ενωμένοι, μονιασμένοι και ηχηροί, τολμώ να πω, γιατί μαζί είμαστε πιο δυνατοί, πιο γενναίοι, πιο αίτητοι και η πατρίδα μας μέσα από αυτή την τοποθέτηση μας χρειάζεται περισσότερο. Επιπρόσθετα δε, ας έχουμε φάρο και οδηγό στο νου και στην καρδιά μας ότι η λέξη πνεύμα για εμάς τους Έλληνες είναι προορισμός και αυτοσκοπός. Όσο και να βάλετε η πατρίδα μας από τα ξενόφερτα, άγνωστα προς εμάς και την ιδιοσυγκρασία μας ήθη, πάντα η καρδιά του Έλληνα του αληθινού θα χτυπά νομοτελειακά στον παλμό του αληθινού φωτός και του πνεύματος. Και πάντα η τέχνη θα γίνεται γιορτή που θα ενώνει όπως γινόταν πάντοτε εδώ και πριν από χιλιάδες χρόνια και θα εξευμενίζει τις καρδιές και το είναι ολόκληρο σε αυτό το αέναο ταξίδι του ανθρώπου στην ύλη. Πάντα το μοίρασμα αυτό θα αναδύει την πνευματικότητα της ελληνικής καρδιάς και θα προσφέρεται εσαΐ με το μοναδικό, λαμπρό και αξιοζήλευτο τρόπο που μόνο οι Έλληνες γνωρίζουν. Γιατί ποτέ δεν υπήρξε, αλλά ούτε και θα υπάρξει, πνεύμα δίχως Ελλάδα και Ελλάδα δίχως πνεύμα. Δεν θα μακρηγορήσω, δεν υπάρχει άλλωστε χρόνος γι' αυτό. Θέλω όμως να σας διαβάσω κάτι που έγραψα χθες με αφορμή τη σημερινή μας συνάντηση. Μηδενίζουμε το ειδικό βάρος της θλίψης, υποτάσσοντάς το στην απόλυτη καθαρότητα. Ας πάρουμε λοιπόν μαζί μας από τη γιορτή τον νέκταρ της ζωής και τους καρπούς της, σαν γλυκοφαίνεται στα περιβόλια της αναγέννησης, μέσα στις αφυπνήσεις του είναι. Ας πάρουμε μαζί μας τα σύμφωνα και τα φωνήεντα εκείνα του πάθους και της συγκίνησης, που μοιράζονται και ωρεοποιούν την ψυχή, προσδιορίζοντας την ανάφλεξη. Και αν θέλουμε να λεγόμαστε άνθρωποι, ας κρατήσουμε το βλέμμα της καρδιάς μας στραμμένο στους λαμπρούς ουρανούς της υπερβατικότητας, συνάπτοντας την ιερότητα της ενότητας με το απόλυτο εν, επιστρέφοντας με την ευθύνη των ήχων. Αιώνια αγάπη, σε καλώ να περισυλλέξεις στο φως σου αντινομίες και συντριβές, πλάθοντας συναισθήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα τώρα να αφιερώσουμε ένα τραγούδι στη δοκιμαζόμενη Γαλλία. Το επόμενο τραγούδι που θα ακούσουμε είναι στα γαλλικά και είναι εδώ από τα υπέροχα παιδιά μας από την Παναγία του Πατησίου Πεν.
Plissez mes doigts dans le cheveu d'Esmeralda. Τώρα πλησιάζει η πολυπόθητη στιγμή να αρχίσουμε να δούμε τα βραβεία, επιτέλους. Να δούμε κάψτες. Λοιπόν, θέλω να πω αρχικά ότι ο διαγωνισμός δεν ήταν το ζητούμενο. Το ζητούμενο ήταν η γιορτή. Ο διαγωνισμός αυτός πλαισιώνει τη γιορτή. Και όπως είπαν και οι φίλοι εδώ πέρα, νικητές είναι όλοι. Ο διαγωνισμός αυτός ήταν ένα δύσκολο έργο το οποίο ήρθε εις πέρας με τη βοήθειά τους. Ενδεικτικά αναφέρω ότι είχαμε πάρα πολλές συμμετοχές και πολύ καλές συμμετοχές. Και ενδεικτικά μπορώ να σας πω ότι ανταλλάξαμε γύρω στα 1000 mail με την κριτική επιτροπή, οπότε ήταν λίγο δύσκολο το έργο και επίπεδο. Επίσης, αυτό που θέλω να τονίσω είναι το εξής, ότι σε διάφορα είδη τέχνης και προσπαθήσαμε να δώσουμε βάρος σε είδη τέχνης τα οποία δεν προβάλλονται ιδιαίτερα. Η ποίηση προβάλλεται πάρα πολύ μέσα στο δίκτυο και συνήθως οι ποιητές έχουν τους ακολούθους τους, τους θαυμαστές τους και προβάλλονται. Όμως άλλα είδη τέχνης, όπως είναι η ζωγραφική, μια χειροτεχνία, ένα τεχνούργημα ή μια καλλιτεχνική φωτογραφία είναι κάτι το οποίο δεν προβάλλεται και μένουν στην αφάνεια συνήθως. Οπότε ο σκοπός μας ήταν να δώσουμε έμφαση εκεί πέρα και εκεί. Επίσης αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπήρξαν κάποια έργα τα οποία πλησιάσαν πάρα πολύ κοντά στη νίκη. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, το άριστα του διαγωνισμού ήταν το 700 γιατί η επιτροπή ήταν από 7 άτομα. Ας υποθέσουμε ότι ένα βήμα βραβεύεται επειδή πήρε 590, ένα άλλο βήμα δεν βραβεύεται επειδή πήρε 582. Δηλαδή είναι πολύ μικρή η διαφορά. Οπότε θεωρώ σωστό ότι πρέπει τουλάχιστον να αναφέρω τα ονόματα αυτών που πλησιάζαν πάρα πολύ εκεί και να τους θυμίσω και τους αξίζει ένα βραβείο και αυτούς. Λοιπόν, θα αναφέρω ορισμένα από τα ονόματα. Είναι η κυρία Ευρυνόμη Καλευρά, ο Θεόφιλος Γιαννόπουλος, Μαριάνθη Πλιώνη, Κωνσταντίνα Σταυρακοπούλου, Σπύρος Ποδαράς, Ειρήνη Νικολάου, Πόπη Πασχαλίδου, Ελένη Ιωαννάτου, Παναγιώτα Καραγιαννίδου, Δέσποινα Παλαμάρη, Δέσποινα Γρηγοριάνου, Γιάννης Φιλιππάκης, Μαριλένα Ρέπα, Μέρη Σουρλή, Βούλα Μέμου, Άννα Λελιγιάννη και Δημήτρης Κουτέλης. Για όλους αυτούς ένα χειροκρότημα. Θα μου επιτρέψετε τώρα να κάνω μια μικρή παρέκκληση εδώ και θα μπω αμέσως στα βραβεία. Θέλω να κάνω μια πολύ μικρή αφιέρωση σε μια εξαιρετική μου φίλη η οποία πήρε μέρος στο διαγωνισμό, πήρε πάρα πολύ υψηλή βαθμολογία, αλλά για λίγους πόντους έμεινε έξω από τα βραβεία και ήρθε, παρόλο που δεν βραβεύτηκε, πήρε το αεροπλάνο από την Ξάνθη και ήρθε μόνο και μόνο για να τιμήσει εμένα. Είναι η κυρία Ευρυνόμη Καλευρά. Θα διαβάσω λίγα από τους στίχους της με το βήμα που πήρε μέρος. Το βήμα της λέγεται Ράγιση. Και μέσα από τις πληγές μου έτρεχαν τα όνειρα να σωθούν. Χειμώνησαν τα καλοκαίρια και έγινε η θάλασσα δάκρυα μυρό που βάθηκαν τα αστέρια. Μια γεύση ερημιάς σε κάθε καλημέρα. Σας ευχαριστώ έτσι. Δύο λόγια να σας πω μόνο. Γεια σας, καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που κατόρθωσα και ήρθα εδώ για να γιορτάσουμε όλοι μαζί από κοντά. Γιατί ειλικρινά όταν σας λέω καλημέρα κάθε μέρα, η καλημέρα μου είναι ειλικρινής, αληθινή και βγαίνει μέσα από την καρδιά μου. Και ήρθα εδώ γιατί όταν σας λέω αυτή την καλημέρα, θέλω να ακούω τη χρειά της φωνής σας και να βλέπω τα χαμόγελά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ήρθε η ώρα του πρώτου βραβείου. Όχι το πρώτο με την έννοια ότι πρότευσε το πρώτο στη σειρά. Λοιπόν, κυρία Εύα Πελεκίδου. Βραβεύεται για αυτόν τον εκπληκτικό πίνακα ζωγραφικής, ο οποίος ονομάζεται
Είναι η δίδυμη αδελφή της. Ναι. Αν δεν μας το έλεγε, δεν το ξέρω. Λόγω σοβαρών οικογενειακών υποχρεώσεων έπρεπε να λείψει. Σήμερα δεν μπόρεσε να είναι. Δεν πειράζει. Θα μπορείτε να μας πείτε λίγα πράγματα γι' αυτό, άμα. Δεν ξέρω πολλά για αυτό το έργο της. Όμως, μόνο και μόνο από το ψαλίδι ο χρόνος είναι αδυσόπιτος και είναι αυτό, ότι είναι μαχαίρι, είναι κοφτερός. Ναι, μετά πίσω που έχει βάλει η κλεψίδρα. Εντάξει. Ναι. Και ότι ματώνει ενώ αγκιστρώνεται πάνω ο άνθρωπος στο μέταλλο και παρόλα αυτά όμως προσπαθεί να αγκιστρωθεί, αλλά δεν γίνεται. Πέφτει, γλιστράει, ο τόνος... Το επόμενο βραβείο στη σειρά είναι για τον κύριο Δημήτρη Μποσκαΐδη. Εδώ. Δίνω στον κύριο Δημήτρη για το διήγημά του μαζί και του εύχομαι καλή συνέχεια, καλή πορεία και φυσικά καλή δημιουργική προσφορά. Καλησπέρα σε όλους, σας ευχαριστώ. Σε δύσκολο όπως ανέφεραν εδώ οι φίλοι, ας μου επιτρέψουν να τους αποκαλώ έτσι. Εύχομαι σε όλους σας ελπίδα. Είναι το πιο βασικό. Μαζί. Καρδίτσα, χωριό Μουζάκι. Στο σπίτι πάνω στο βουνό ζει ένας άνθρωπος καλός. Ακουγόταν μαζί με παράσιτα από ένα παλιό ραδιόφωνο. Ο γεροκοστής χάιδεψε τους ρόζους στη μαγκούρα του και αναστέναξε. Κοίταξε τους δικούς του που ήταν το ίδιο μεγάλοι και σκληροί. Η χρόνια παραμορφωτική αρθρίτιδα τον είχε σημαδέψει για τα καλά. Τα χέρια του πονούσαν τόσο που με δυσκολία έκανε πια και τα βασικά. Η πλάτη του, με βρισμένα καρούμπαλα σπονδύλους, τον ανάγκασε να περπατάει αργά και σκεφτός σαν τον καμπούρι από τους πόνους. Τα παιδιά στο χωριό τον εκορόιδευαν. Γέρο, γέρο, τι χρειάζεται, ξέρω. Δώμε ένα τάλιρο να πάω να στη φέρω. Ξεσπούσα σε κάτι γέλια. Γέλαγε και αυτός κρυφά κάτω από την τραγιάσκα και σήκωνε τη μαγκούρα, τάχα απειλητικά. Ξαμολιόντουσαν σαν τα κουτάπια και αντεπιάστα. Από τότε που έφυγε η γριά Εκατερινιό και έμεινε μαγκούφης, λίγα πράγματα πια του δίναν ευχαρίστηση και γαλίευαν την ψυχή του. Κάποιες λίγες θύμησες, ανάργες και αχνές πια, το βοήθαγαν να αντέχει τη ζήση. Είχε μόνο ένα φίλο, ένα και καλό κι αυτό, τετράποδο, τον Παρδάλη, ένα γέρικο τσοπανόσκυλο. Κάθε που τον έβλεπε να γναντεύει κάτω στο ρέμα, ο Παρδάλης ερχόταν και σούφαν τη μουσούδα του ανάμεσα στα μπροστινά του πόδια και ανέπνεε βαριά. Ο γέρος κάθε που αναλογιόταν από τη σκέψη και την αφηρημάδα του έβλεπε τον Παρδάλη να περιμένει ήσυχος καρτερικά και χαμογελούσε κάτω από τις βαθιά χαραγμένες σαν καρύκια αριτίδες. Τον έπιαναν το σβέρκο και του χάριζε ένα τραχή χάδι συντροφικότητας και αγάπης. Γεράσαμε, ρε Παρδάλη, και τώρα κλάφτα, του λέγει χαϊδεύοντάς τον και ο Παρδάλης έβγαζε ένα ψηλό λιγμό, σαν να καταλάβαινε και αυτός και συμφωνούσε. Ο σκύλος σηκωνόταν με δυσκολία στα πόδια του και γύρναγε τη μουσούδα του προς το γέρο. Τότε εκείνος το χάιδευε κάτω από το σαγόνι και του δίνε μικρές μπατσούλες ανάμεσα στα μάτια και τη μύτη, όπως τάρεσε και είχε συνηθίσει. Το ίδιο κάθε απόγευμα στο μικρό χαγιάτι που βλέπει πίσω από το παλιόσπιτο. Στο βουνό, εκεί που είχαν τη ζήση του στημένοι όπως, δεν τους ενόχλαγε κανείς. Κάπου καμιά γάτα ξεγελιόταν και ανέβαινε την ανηφοριά. Τρόμαζαν στην αρχή στην όψη του Παρδάλη. Μα μόλις καταλάβαιναν το αργό και ράθιμο της ηλικίας του, ρε τα παλιόγατα, του κλέβανε μέχρι και το φαΐ από το πιάτο. Ο γέρος τσαντιζόταν με το ζωντανό, που κοίταγε και δεν αντιδρούσε. Πάρ' τον Παρδάλη, του φώναζε. Ρε γιούρτου, ρε, τίποτα ο Παρδάλης. Κόκαλο. Τον εμάλωνε λίγο και ο σκύλος κούναγε αργά την ουρά του και του γλύφα αργά και ολοσάλια τις παντούφλες. Και έπαιρνε τότε και μαλάκωνε πίσω. Τον χάιδευε και του μίλαγε μ' αγάπη. Ήταν βράδυ. Κάτω στο χωριό σβήσαν τα φώτα και όλοι κοιμόντουσαν. Πίσαν. Κατούρισε στην αυλή και μπήκε μέσα να πληθεί και να πέσει. Θα έχει περάσει καμιά ώρα που ο Παρδάλης γρίλιζε ανήσυχος. Τι έχεις γέρο, τι φοβάσαι, τι. Δεν πρόλαβε να τελειώσει τη φράση του. Πρώτα έπεσε στο πάτωμα η γκαζόλαμπα. Έσπασε το γυαλί και φούντωσε. Πήρε να τρίζει όλη η ξυλία του παλιόσπιτου. Αναστέναξε συθέμετα το καλύβι. Σεισμός. Ο σκύλος από ένστικτο μπήκε κάτω από ένα παλιό δερίνο τραπέζι και έβγαλε τη μουσούδα του από κάτω να τρέμει σαν να έχει πυρετό. Ο
Ο γέρος έσυρε τα πόδια του μέχρι τον παλιό κομμό, βούτυξε μια φωτογραφία της γριάς και την έπινξε κατάστοιχα. Χαλασμός κυρίου, θόρυβος, βουή, σκόνη και αμέσως μετά τίποτα. Σε ένα λεπτό όλα κολυμπηθρόξιμα. Το συνεργείο ξεκίνησε δουλειά με το κουφό της. Μεγάλος ο σεισμός, μα πέσανε ευτυχώς μόνο κάτι παλιά. Απεγκλώβησαν μια γριά και δύο μικρά παιδιά από κάτι χαλάσματα. Η γριά είχε σπάσει το πόδι της και τη βρήκαν από τα βογγητά. Μόλις η μπουλντόζα σήκωσε την πλάκα, ξεπετάχτηκαν και τα κουτσούβελα κλαίγοντας από χαρά κάτω από μια σιδερένια καριόλα. Ρε ο Μπαρμπακώστας, είπε κάποιος και έδειξε προς το βουνό. Να άντεξε το καλύβι του. 2 ώρες παλεύανε πυροσβεστικοί και χωριανοί να σηκώνουν ξύλα, βέργες και σοβάδες. Όλα με τα χέρια γιατί ήταν στενό το έμπα στην αυλή και δεν χώραγε κάποιο μηχάνημα. Εδώ, είπε κάποιος. Κάτω από το κεντρικό ξυλοδόκαρο της καλύβας είδα σε στάση εμβριακή πλακωμένο το γεροντάκι. Κοκαλωμένος, σκονισμένος, ένα κουρέλι όλος. Σήκωσαν με κόπο το δοκάρι και έκαναν να το τραβήξουν. Στην αγκαλιά του έσφυγε σαν μέγενη τη φωτογραφία της κυρία Κατερίνας, με σπασμένο το τζάμι και τον παρδάρι. Τον αγκάλιαζε σαν τη μάνα το παιδί. Ο σκύλος πετάχτηκε απάνω σαν να το χτύψε ρεύμα. Αποκάλυψε δόντια λυκίσια και άρχισε να γαργίζει μανιασμένα σ' όποιον άπλωνε το χέρι του προς το γέρο. Το βαμορφωμένο δαιμονικό του πρόσωπο δεν άφηνε πολλά περιθώρια. Ξεσήκωσε τον κόσμο. Τι έλα παρδάλι μου, τι έλα καλέ μου, τι σφυρίγματα και γαλιφιές. Κάποιος πέταξε και μισό σάντλις. Τίποτα τύπ. Κέρβερος ο παρδάλης. Δεν πάμε πουθενά. Σου σπάραζε τα σωτικά το θέαμα. Έφυγαν για να έρθουν άλλη ώρα, είπε κάποιος από το συνεργείο. Φύγαν και οι χωριανοί. Κάποιοι κατάλαβαν και δεν κοιμήθηκαν καλά το βράδυ. Το αλήχτισμα του σκύλου ακουγόταν σε όλο το χωριό. Ήταν το αντίο του, το μυρολόι του. 3 μερόνυχτα, τόσο κράτησε ο θρήνος. Το πρωί δεν άφηνε πουδενή να πλησιάσει άνθρωπος και έκανε αλυσσασμένος. Το βράδυ αλήφθακε σαν λαβωμένος λύκος του βουνού. Στο ξημέρωμα της 4ης ημέρας τους βρήκαν να κοιμούνται αγκαλιά. Έφυγαν όπως έζησαν, μαζί. Πήρε μέρος 2 ώρες πριν λήξει ο διαγωνισμός, δηλαδή 5η 15 Οκτωβρίου, έλεγε 12 το βράδυ, έστειλε αυτή τη συμμετοχή στις 10 το βράδυ. Εγώ την έστειλα μέσα στην Κριτική Επιτροπή και το επόμενο πρωί έσπασαν τα νούμερα. Και ισοβάθμισε με μια επόμενη φωτογραφία. Επόμενη στη σειρά είναι η κυρία Δήμητρα Σιδερόπουλου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλοι σας από καρδιάς. Είστε όλοι εξαιρετικοί άνθρωποι, με ευαισθησία, με ήθος. Έχετε τις προσδοκίες μας. Θα τα φουτήσω εδώ για να διαβάσω μια περίληψη από το δίκημα. Έχουμε έρθει από τη Θεσσαλονίκη, αυθημερών. Μπράβο, και στη Θεσσαλονίκη και τα κυρίες στο βράδυ. Θα διαβάσω μια περίληψη από το δίκημα. Λέγεται «Αυτίδες στο σκοτάδι», είναι ο τίτλος που έχω δώσει. Έχει ο γάμος για όλους μια αντική κατάληξη ή μερικοί τον σώζουν δίνοντας καθημερινές μάχες με το πεπρωμένο. Όταν διαλύεται ένα σπίτι, φταίει μόνο εγωισμός κατά τους πατέρες. Οι δικαιολογίες επινοούνται αργότερα να παρηγορήσουν το εγώ, να ξεγελάσουν το κοινωνικό περίγυρο, να εξηλαιωθούν. Ποιο μπορεί να είναι το κλειδί της ευτυχίας? Η ταπεινή αγάπη. Αυτή κάνει την υπέρβαση και σώζει τις ανθρώπινες σχέσεις. Χωρίς αυτήν χάνονται όσα αποκτά κανείς. Οι παντρεμένοι νέοι της ιστορίας μας, ο Πέτρος και η Σοφία, μεγάλωναν με αγωγή τα παιδιά τους, με κοινωνική συνείδηση και αυτά αντιβράβευαν τους κόπους τους, επαλήθευαν τις προσδοκίες τους. Τι έρχεται όμως να διαταράξει την οικογενειακή τους γαλήνη? Έναν όφο παιδί. Από μια εξωσυζυγική σχέση του Πέτρου παίζει ένα παιχνίδι αντοχής στη Σοφία, η οποία καλείται για άλλη μια φορά να διαχειριστεί μια δύσκολη κατάσταση για τους κοινούς θνητούς, αλλά όχι και για εκείνη. Η αφοπλιστική της καλοσύνη, το μεγαλείο της ψυχής μας, η αστήρευτη αγάπη που έδειχνε σε όποιον την είχε ανάγκη, ήταν τα όπλα της. Επισκέψεις Θεού, δοκιμασίες, για να πούμε πιο δυνατοί.
Με αυτή τη στάση ζωής, καθησύχαζε τις φίλες τους σε κάθε της υπόδειγμα. Μας συμβαίνει ότι επιτρέπουμε εμείς να μας συμβεί. Η νέα ζωή που θα ερχόταν στο φως δεν έφταιγε να κουβαλάει την απερισκεψία των ενηλίκων που θα προδιέγραφε τη μοίρα του. Η Σοφία πλησίασε τη γυναίκα που είχε αμαρτήσει να την δει ανθρώπινα, όχι ανταγωνιστικά. Τη ζήτησε να αποδεχτούν την πατρότητα του παιδιού για να μην στιγματιστεί και εκείνη συνετρίβη, συγκλονισμένη από την πνευματικότητα αυτής της γυναίκας. Η Σοφία αποχώρησε μετά τη συνάντησή τους με ανάλαφρη καρδιά, δεν θα επέτρεπε να της κάνουν κάτι που δεν ήθελε. Ανήκε στη σφαίρα της ανωτερότητας και δεν θα παραβίαζε τις αρχές της, γιατί όπως της έλεγαν όλοι, η ίδια ήταν μια αχτίδα στο πνευματικό σκοτάδι της ζωής της. Βραβεύεται για ένα παραμύθι της η Ουρανία και η Δρόσος. Θα μας διαβάσει ένα απόσπασμα. Θα μας διαβάσει ένα απόσπασμα. Η Ουρανία και ο Δρόσος άλλες φορές κουβέντιαζαν χαρούμενοι με τα κυκλάμινα και τα ζουμπούλια, απολαμβάνοντας τα χρώματα και τους ήχους της φύσης. Χαρά Θεού ήταν για όλους η συντροφιά της Ουρανίας και του Δρόσου. Όχι όμως και για τη γριά μάγισσα που ζούσε δίπλα στον κήπο, αφού η ευτυχία και η χαρά των γύρω της
της έφερνε αλλεργία και της ανακάτευε το στομάχι. Οι μάγισσες, ξέρετε, δεν ξέρουν τι θα πει χαρά, ούτε θα χαμογελούν ποτέ. Μόνο να γελούν χερέκακα μπορούν όταν κάνουν τους άλλους δυσυχισμένους. Πήρε λοιπόν την απόφαση να χωρίσει το δρόσο από την ουρανία και μάλιστα για πάντα. Μέρες και μέρες έστειλε το μυαλό της. Μετά από πολλή σκέψη βρήκε μια ιδέα καταπληκτική. Μια ιδέα που βοήθησε να αποτυπωθεί στα σφιγμένα της χείλη ένα απέσιο, ξεδοντιασμένο χαμόγελο, γεμάτο κακιασμένη ικανοποίηση. Για να δω πόσο ευτυχισμένοι και χαρούμενοι θα είστε από αύριο. Χαχαχα, γέλασε με κακία και το γέλιο της έκανε τις φιλοσιές των δέντρων να ρηγήσουν. Δεν έχασε λοιπόν καιρό. Το βράδυ, την ώρα που ο κήπος είχε βυθιστεί σε μια γλυκιά νάρκη, η κακιά μάγισσα καταράστηκε την ουρανία να γίνει αστέρι και το δρόσο να μεταμορφωθεί σε πρωινή δροσοσταλίδα για να μην ξαναδεί ο ένας τον άλλο και να μην ξανασυναντηθούν ποτέ. Έτσι η γλυκιά ουρανία έγινε αστεράκι και πέταξε στον ουρανό. Από τότε έλαβε ανάμεσα σε χιλιάδες άλλα που συντρόφευαν το φεγγάρι στις νυχτερινές περιπολίες που έκανε, φωτίζοντας το σκοτεινό στερέωμα. Ταξίδευε λυπημένη στο διάστημα, προσπαθώντας να εντοπίσει το δρόσο της. Μάταια κάθε βράδυ άπλωναν σημοκλωστές, ελπίζοντας πως θα τον φέρουν κοντά της. Τον έψαχνε κάθε άνοιξη, τον έψαχνε κάτω από τα σύννεφα, στη λιμνούλα του κήπου, όπου τα ξάστερα βράδια καθρεφτιζόταν το φεγγάρι και τα αστέρια. Μάταια όμως, γιατί ο δρόσος εμφανιζόταν κάθε αυτή, την ώρα που το φεγγάρι και τα αστέρια έσβηναν στο στερέωμα. Εμφανιζόταν σαν πρωινή δροσιά επάνω στα φύλλα και στα ροδοπέταλα της τριανταφυλλιάς και εκείνα απορροφούσαν τις δροσοσπαλίδες με λεμαργύρι για να διατηρηθούν φρέσκα και ζωντανά. Τα χρόνια περνούσαν. Η ουρανία είχε αρχίσει πια να απογοητεύεται. Ώσπου μια ξάστερη βραδιά, και ενώ κρεμόταν από ασημοκλωστές και έκανε τσουλήθρα πάνω σε μια φεγγαροακτίδα, παίζοντας με άλλα αστεράκια, θυμήθηκε πάλι το δρόσο της. Η ψυχή της πλημμύρισε θλίψη και πόνο. Άφησε το παιχνίδι, αγκάλιασε τη φεγγαροακτίδα και ξέσπασε σε γοερό κλάμα. Ήταν η ώρα. Κόντευαν τα αστέρια να αποσυρθούν για να δώσουν τη θέση τους στο βασιλιά ήλιο. Τα δάκρυά της, χοντρά σαν διαμάντια, κύλησαν στη γη και έπεσαν ένα-ένα πάνω στην αγαπημένη της τριανταφυλλιά. Έπεσαν ακριβώς την ώρα που έβγαινε ο δρόσος. Δροσοστάλες και δάκρυα έγιναν ένα. Τα ολάνθιστα ρόδα ρούφηξαν λέμαργα την ευεργετική δροσιά, σκορπώντας γύρω ένα μαγικό, μυθιστικό άρωμα που μέχρι τότε δεν υπήρχε. Σαν από θαύμα η ουρανία ένιωσε την παρουσία του δρόσου και εκείνος τη δική της επάνω στο ροδοπέταλο. Από τότε κάθε βράδυ, λίγο πριν την αυγή, η ουρανία αφήνει άφθονα δάκρυα να πέφτουν στη γη και με αυτόν τον τρόπο επικοινωνεί με τον δρόσο. Η αγάπη του, σαν από θαύμα, ποτίζει από τότε τα πέταλα των ρόδων με το υπέροχο άρωμα της αγνότητας και της αγάπης στο ροδόσταμο. Γι' αυτό τα ρόδα κάθε αυγή αναδίδουν το καλύτερο άρωμα από κάθε άλλη στιγμή της μέρας. Η αγάπη όλα τα μπορεί. Ακόμα και εκείνα που με την πρώτη ματιά φαντάζουν να πραγματοποιείται. Να γνωρίσω τόσο κόσμο εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήρθε από τη Βόρεια Ελλάδα. Η κυρία Σπυριδρούλα Δημοβασίλη. Η κυρία Σπυριδρούλα βραβεύεται για το παραμύθι της Ορμισμένης Ποταμός. Ευχαριστώ πολύ που δώσατε την ευκαιρία να βρίσκομαι απόψε ανάμεσά σας και εύχομαι τις παρόμοιες εκδηλώσεις στο μέλλον. Ένα εξαιρετικό παραμύθι που μας μάγευσε και μας δίδαξε. Ο αφρισμένος ποταμός. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένας ποταμός. Ο ποταμός αυτός χώριζε το χωριό από το δάσος και έρεε μέσα σε ένα μικρό λιβάδι. Όλα τα πλάσματα του δάσους, μα και αυτά που ζούσαν στο χωριό, έπιναν από το νερό του.
πρόσφερε απλόχερα την κρύα δροσιά του. Τα πλάσματα του δάσους και του χωριού ήταν όλα αγαπημένα, ώσπου μια μέρα μάλωσαν. Αιτία γι' αυτό ήταν ο Βρύμη, το παιδί με τα ζωηρά μάτια, που πήγε και έκοψε από το δάσος ένα από τα φύλλα της γριάς βελανιδιάς. Αυτό το έκανε γιατί του είπε το Μυρμήγκι πως θα ήθελε να ταξιδέψει πάνω σε ένα φύλλο μέσα στον ποταμό. Γιατί του είχε πει ο Τζίτσικας, που είχε ακούσει από τον Τζαλαπετινό, πως είναι ωραία να βλέπεις κάμπους και βουνά και τόπους μακρινούς και ξεχασμένους. Το Μυρμήγκι τα είχε πει όλα αυτά σε όλο το χωριό, μα κανένας χωριανός δεν ήθελε να στεναχωρήσει κάποιο από τα δέντρα του δάσους, παίρνοντας ένα από τα φύλλα του. Και έτσι όλοι του είπανε πως δεν μπορούν να βοηθήσουν. Ο Βρύμλιχ όμως το λυπόταν το καημένο το Μυρμήγκι. Και έτσι, χωρίς να σκεφτεί, πήγε στο δάσος και έκοψε ένα φύλλο από το πιο μεγάλο δέντρο που βρήκε μπροστά. Δυστυχώς μας έφαγε απεργία και καθυστέρησε να έρθει. Είπα και πώς το ονομάσαμε να μας σιώνει. Εγώ θα μπορούσα να πω δύο λόγια. Καταρχήν, εγώ είμαι στη Ριδουλάνα Παπά, είμαι 21 ετών, είμαι στο δεύτερο της φιλολογίας του ΕΚΦΑ, της Μουσικής Σχολής. Δεν θα σας καθίσω, δεν θα μιλήσω πολύ, γιατί έχουν πολλά βραβεία. Θα ήθελα να πω ότι δεν είμαι φωτογράφος, δεν έχω κάνει ούτε ποτέ σεμινάρια, ούτε τίποτα. Ούτε καν δική μου φωτογραφική δεν έχω. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις ανθρώπους δίπλα σου να σε βοηθάνε και να σε πιστεύουν, χωρίς να ξέρουν αν αυτό που θα κάνεις θα βραβευτεί ποτέ, θα δειχθεί ποτέ ή θα πάει σε κάποια έκθεση ή οτιδήποτε. Ή αν θα έχει κάποιο αποτέλεσμα τέλος πάντων η όλη διαδικασία. Το παιδί στη φωτογραφία είναι εδώ αυτή τη στιγμή και είναι εδώ και τα παιδιά που συμμετείχαν να συντάξει. Πού είναι, ωραία αυτά. Σπαταλήσαν το χρόνο τους, αφήσαν τις δουλειές τους, κάνανε στα λαγκάδια, στα δέντρα, με καφέδες στο πρόσωπο, μέσα στον ήλιο, λερωνόντουσαν κτλ. Αφήσαν τα πάντα, γιατί με πιστέψανε. Είναι σημαντικό να σε πιστεύουν και να τη βγαίνει από αυτό. Και θέλω να καταλήξω στο ότι όποιος νομίζει ότι μπορεί μόνος του στη ζωή να πορευτεί και να κάνει πράγματα, να καταφέρει πράγματα, ναι, δεν έχει άδικο. Σε ένα μεγάλο βαθμό μπορούμε μόνοι μας, έχουμε ικανότητες. Αλλά κατ' εμέ πρέπει να δίνουμε βάση πάντα σε αυτούς που μας συντροφεύουν, να τους διαλέγουμε προσεκτικά, να τους εκτιμάμε και να τους προσέχουμε. Αυτό. Δύο εικόνες μπροστά. Εκεί. Λοιπόν, πριν πάμε στα επόμενα βραβεία, θα ήθελα να γνωρίσετε μια εξαιρετική μου φίλη, ποιήτρια με παιδική ψυχή και χρώματα μες στην ψυχή της, που με βοήθησε πάρα πολύ σε όλο αυτό και την αγαπώ και την εκτιμώ πάρα πολύ, είναι η Κωνσταντίνα Ηλιοπούλου. Αυτό το χώρο εγώ τον γνώρισα εξαιτίας της Κωνσταντίνας. Λοιπόν, σε μια παρουσίαση και έχει κάνει μια εξαιρετική έκδοση που εγώ πολύ αγαπάω, ταξίδι στις στιγμές, από τις εκδόσεις του Γιώργου του Τριγωνιά, του Ζάφεμπη, και μέσα εκεί έχει ένα εξαιρετικό ποίημα. Θα το διαβάσουμε σε λίγο. Στο μεταξύ, εγώ της Κωνσταντίνας τη ζήτησα να πάρει μέρος στο διαγωνισμό και επέμεινα, αλλά από ταπεινοφροσύνη δεν ήθελα να πάρει. Και το ποίημα που αγαπώ εγώ, που είναι μέσα εκεί και το λατρεύω, λέγεται Ο Κύκλος και θα θέλω την Κυριακή να το διαβάσει. Ο κύκλος. Ένα κύκλο βλέπω στον όνειρό μου, σαν αυτόν στο σχέδιό μου. Κύκλο μεγάλο που χωρεί
κάθε επιθυμία μου ζωγραφιστεί. Σαν πιάνω να τον χρωματίσω, τρελαίνομαι να τον γεμίσω. Πράσινο, κόκκινο, πορτοκαλί, κανένα χρώμα δεν μπορεί να αντισταθεί. Το χέρι δεν το ρίζω σαν τον χρωματίζω. Βιάζομαι, αρχίζω. Μπήκα μες στον κύκλο. Ζωγραφίζω. Θέλω να πω κάτι ακόμα για το πείμα μου. Στο συγκεκριμένο πείμα το έχει μελοποιήσει η Νικολέτα η Κοκοσιούλη μαζί με τον Μάρθο του Κουστάκα. Και σήμερα ο Μάρθος και εσύ. Και σήμερα θα ακούσουμε μια διασκευή την οποία έχει προσφέρει και ο φίλος ο Μιχάλης Μιχαλή. Έναν κύκλο βλέπω στο όνειρό μου, σαν αυτόν στο σχέδιό μου. Κύκλο μεγάλο που χωρεί κάθε επιθυμία μου ζωγραφιστεί. Σαν πιάσω να τον χρωματίσω, τρελαίνομαι να τον γεμίσω. Πράσινο, κόκκινο, πορτοκαλί, κανένα χρώμα δεν μπορεί να αντισταθεί. Το χέρι δεν το ρίζω σαν τον χρωματίζω. Βιάζομαι κι αρχίζω. Μπήκα μες στο κύκλο. Ζωγραφίζει. Είμαι πολύ συγκινημένη. Καλησπέρα σε όλους σας. Χαίρομαι πολύ που ήρθατε κοντά μας με όλους αυτούς τους εξαιρετικούς ανθρώπους εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τη Στέλλα την Τεριακή που με πολύ προθυμία διάβασε το πείμα μου και τον αγαπημένο φίλο Νίκο που δέχτηκε να συμμετέχω και εγώ με ένα πείμα από τη συλλογή μου Ταξίδι στις Τιμές, καθώς και τον Γιώργο τον Δρυμονιάτη που ακούραστα στήριξε αυτή μου την προσπάθεια με όλο το σπιθυροβόλο πνεύμα που έχει και την ευαισθησία του. Να είστε καλά. Την Νικολέτα, τον Μάνθο και τον Μιχάλη δεν έχω λόγους από καρδιάς να τους ευχαριστήσω. Παρόλο που διανύουμε δύσκολους καιρούς και δύσκολες στιγμές όλοι μας, θα ήθελα όλοι σας σήμερα να κρατήσετε αυτή τη γιορτή χαράς μέσα σας και να μπορέσετε να μπείτε μέσα στον κύκλο της ζωής, να τον αλλάξετε όσο σας είναι δυνατόν και να τον γεμίσετε πολλά χρώματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κωνσταντίνα, έκανα λάθος, μία ακόμα, συγγνώμη. Το κατάλαβα. Εντάξει, μπερδευτήκαμε λίγο με την παρουσίαση. Δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, η επόμενη στη σειρά είναι η εξαιρετική ποιήτρια, η κυρία Καριόπη Δημητροπούλου. Κύριε Καλλιόπη, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα μας διαβάσει το ποίημα της η κόρη Ηράκλης.
κόρη δάκρυσε και καλησπέρα. Αναφέρεται. Είμαστε συνάδελφοι, οπότε είμαστε μαζί με τους μαθητές, δεν είμαστε πάνω. Μιλάει στο ποίημα η Καριάτιδα, η ξενιτεμένη ορφανή που βρίσκεται στο Μουσείο της Αγγλίας. Η κόρη δάκρυσε, παλάδα Αθηνά. Ποια μοίρα με έστρεψε στο σύνταγμα μακριά, στην Κυραιά την Αλβιώνα, κόρη περήφανη, πανέμορφη, του βασιλιά του Ερεχθέα Γένα. Σπαράσω τώρα, σε μια αίθουσα ισόβια μόνη, με του κορμιού μου τους αρμούς, βορρά, τα αδιφάγα, αμήλυτη, δακρύβρεχτη, απ' τα βέβυλα τα χέρια τιμασμένη. Στο ρέο και ταρμονικό τα μάτια μου στυλώνει, όνειδος, η λαιλασία ασελγή, στον Σόλωνα, Εσκύλο και Σοκράτη. Βλέπω τους επισκέπτες σιωπηλά και με ψιθύριους τους ιστορώ, τις όργητες, τους εφιάλτες, τις μνήμες που με ζώνουν. Κόρες έξις μιλεύτηκαν, στο Παριανό το Μάρμαρο, οι κόρες του Ερεχθέα, στο Βράκο, όπου αναμετρήθηκαν οι Σύναοι θεοί, ο Ποσειδώνας, η Αθηνά Πολιάδα. Χρόνους ακμαίους έστεκαν εκεί, προστάτηδες του Κέκροπα τον τάφο. Κι ύστερα φεύγουν. Στενάξανε στυλοβατώντας τις φράγκικες στρατιές. Αντάριαζαν τα πέλματα στις βόμβες του Μοροζίνη. Αντίμασμα βαρύ στο τουρκικό του τούραρχου Χαρέμι. Το Φιρμάνι, ο Έλγιν, η Αρπαγή, η φυλακή, τα υγρά υπόγεια, η εξαγορά, το μουσείο, ο νόστος, η επιστροφή, ο Λόρδος Μπάιρον, ο Αλεξανδρινός ο ποιητής, η Μελίνα. Μαντάτα φτάνουνε συχνά από τη μικριά πατρίδα. Λένε για τις Παρθένες με τα κάνιστρα, τις Καριάτιδες τις ορφανές. Ο Θρήνος λένε, βοερός. Οι βόγγοι τα αποχωρισμούν, σκίζουν τα κράσπεδα τις νύχτες στο Αττικό στερέωμα. Εκλιπαρώσε Αθηνά, τα ναύλα της επιστροφής. Οσμίζω με το άνθος της αυγής στον Αττικό του ουρανό. Οσμίζω με την άβρα στις παρυφές του Μητού. Τις αδελφές, τα ντάμωνα. Το επόμενο βραβείο πάει καλλιτεχνική φωτογραφία σε μια εξαιρετική φωτογράφο, την Τάνια Φίτου. Παρακαλώ, την Τάνια Φίτου. Τούτο εδώ που βλέπουμε είναι κάτι αληθινό, δεν είναι φωτογραφία που επεξεργάστηκε. Είναι ξυλοπόδαροι που κάνουν σαπουνόφουσκες. Θα μας εξηγήσει η Τάνια και θα μας πει και το τίτλο του έργου. Δημοσιογραφία. Αυτή η φωτογραφία τραβήθηκε στον Άφλιο. Ένα υπέροχο απόγευμα, το Πάσχα. Ήμασταν όλα με την οικογένειά μου και συναντήσαμε κάποιους ξυλοπόδαρους που έφεραν τις φούσκες τους. Υπήρχε και μουσική σε φάση αμελή, τέτοιες μελωδίες. Ήταν κάτι πραγματικά μαγικό και αμέσως μου τράβηξε την προσοχή. Άρα πες μας πώς τη λέγεται η φωτογραφία, το τίτλο της και τι σημαίνει. Θα το πω εγώ, δεν ξέχασες. Τι είχε μάθει. Activadores del Sueños. Ισπανικά είναι αυτά. Υλοποιητές των ονείρων. Τάνια είναι επαγγελματίας φωτογράφος και προσφέρει, δηλαδή βάζει φωτογραφίες κάτω από ποιητικές συλλογές ανάλογα με τη θεματολογία κατά την τουριστικότητα. Δεν θυμάμαι καλά. Σας ευχαριστώ. Θα αλλάξουμε κόμμα. Η μητέρα του κυρίου Αντώνη Ευθυμίου, ο οποίος βρίσκεται στη Γερμανία, ένας εξαίρετος μηχανικός, δεν μπορούσε να έρθει, θα σας το δώσει το βραβείο η κυρία Στέλλα. Στέλλα μου.
Στέλλα θα μας διαβάσει και το ποίημα το οποίο λέγεται «Εξορία του Σύριου» του Αντώνη που πήρε μέρος στο διαγωνισμό. Ακροπατώ στην αφέλεια ενός ουράνιου τόξου για να σε συναντήσω στην υπερβολή σου. Απειθώνω τα δάκρυά μου στο πρεβάζι της μοναξιάς σου, σαν υγρά αναθήματα του πόνου μου. Δεν με κοιτάς, αλλά το βλέμμα σου είναι ένα καράβι για να σαλπάρουν οι λιπόψυχοι πόθοι μου. Δεν μου μιλάς, αλλά εγώ ξυλώνω κάθε φράση από το στόμα σου για να τη συμπληρώσω. Άφησέ με να πιω μια σταλαματιά λαχτάρα από των χιλιών σου την αλυσάχνη, να μερώσω τους αναστεναγμούς σου με την ανάσα του φεγγαριού. Θέλω να δαμάσω τους ατίθασους βοστρίχους σου με εκείνη τη φιλάρισκη χτένα που μου χάρισε η τρικυμία κι ύστερα να στρώσω τριαντάφυλλα σειρά, να περπατήσεις στην κορυφογραμμή του έρωτα. Άρωμα άνοιξης αναδύει το δέρμα σου κι άγγιγμα φθινοπόρου τα μαλλιά σου. Στα μαλάματα σε ντύσαν αυγερινό σκεπούλια, μα παραμένεις γυμνή μες στην αφή μου. Στα ξέφωρα φτερά μιας πεταλούδας γράφω σ' αγαπώ. Κρύβω τη μέθη μου στις συσπάσεις της νύχτας. Έλα να ταινίσουμε μαζί το φευγιό ενός ονείρου, να νιώσουμε για λίγο την εξορία του Σύριου. Ένας άγνωστος παλμός σαν σήμαντρο χτυπά, στερνός απόϊχος της συναστρίας. Τώρα, ασάλευτοι οι δείχτες στο ρολόι, είναι η απουσία σου που σαρώνει τον χρόνο. Μία παρατήρηση για το επόμενο τραγούδι. Θα ακούσετε την όμορφη πόλη του Θοδωράκη, η οποία είναι στη μουσική του Μίκη Θοδωράκη και στίχους του αδελφού του Γιάννη Θοδωράκη. Θα το ακούσετε και στα ελληνικά και στα γαλλικά, το οποίο ήταν... Λοιπόν,
Κυρία Χριστίνα με τη Μηνέο Γιακοβίνου. Εδώ. Η κυρία Χριστίνα βραβεύεται για αυτό το έργο, το οποίο είναι μια σπουδή. Τι σημαίνει σπουδή, θα μας εξηγήσετε. Θα σας εξηγήσω. Σπουδή είναι κατά τη διάρκεια που έκανα. Ναι. Κατά τη διάρκεια που έκανα μαθήματα δημοτικής, διάλεξα να κάνω τη νίκη της Θανοκράτης. Και αυτό είναι σπουδή. Δεν μπορώ να το πω αντιγραφή, διότι θα ήταν προσβολή στο έργο. Γι' αυτό το λέω σπουδή. Διότι όλο και κάπου χάνει από το πρωτότυπο. Δηλαδή είναι από φωτογραφία. Το έχω κάνει, ναι, το έχω πάρει από φωτογραφία. Είναι μια υπέροχη εικαστικός και ποιήτρια. Είναι αγαπημένη φίλη πάνω απ' όλα. Χαίρομαι πραγματικά που της το δίνω, γιατί πριν λίγο καιρό είχαμε μια συζήτηση μαζί. Της είχα εκφράσει το θαυμασμό μου. Τώρα εμπράκτος στο αποδεικνύω αυτά που ξέρω. Συγχαρητήρια. Λέω ότι η Χριστίνα είναι και τέχνητα τριών διαστάσεων. Γράφει θύματα, ζωγραφίζει πίνακες, κάνει τεχνουργήματα. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Απομένει ένα βραβείο που πάει σε ποιήση και μετά αμέσως θα απολαύσουμε για άλλη μια φορά αυτά τα υπέροχα παιδιά εδώ και μετά θα είμαστε πλέον ελεύθεροι. Λοιπόν, όχι τελευταίο στη σειρά, τελευταίο στη σειρά, όχι τελευταίο από βαθμολογία, πάει στο φίλο μου του Χάρη τον Παπασάβα, εξαιρετικό. Την Επιτροπή και ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Εγώ δεν περίμενα ποτέ να δώσω βραβείο στο Χάρη Παπασάβα, ο οποίος είναι και αγαπητός ποιητής. Έχει εμφανιστεί μόλις πριν από ένα χρόνο στα γράμματα και έχει κάνει εντυπωσιακή εμφάνιση και πραγματικά πρωτοποριακός. Ας τον απολαύσουμε. Θα κάνω ένα μικρό πρόλογο, θα μου επιτρέψετε. Καταρχάς, καλησπερίζω το σύμπαν. Και πάντα η καλησπέρα ή η καλημέρα, το οποίο σήμερα συμπτύχθηκε σε αυτό το μικρό χώρο. Και βλέπετε σε ένα μικρό χώρο πόση αγάπη χωρεί. Θλίβομαι ειλικρινά για ό,τι συμβαίνει στον κόσμο. Τα παιδιά του Αιγαίου, στο Αιγαίο πνίγονται, οι νεκροί στη Βηρητό, στο προχθεσινό, στην πόλη του Φωτός, το Παρίσι, και να μην ξεχνάμε ότι και η Βηρητός ήταν πριν από πολλά χρόνια η πόλη του Φωτός. Φοβάμαι γιατί η τρομοκρατία όμως δεν θα μας σκοτώσει. Απλά ακροτηριάζει την ελευθερία μας. Η λευτεριά βλασταίνει στο κρανίο μας μαζί με την ελπίδα. Και δυο στίχους από ένα ποίημα που σήμερα ανέβασα ένα μικρό απόσπασμα. Οι μαυροφορεμένοι δούλοι του θανάτου έγδισαν τον ήλιο στην πόλη του Φωτός. Ευχαριστώ όλες και όλους σας
Επίσης, κριτική επιτροπή για την άοκνη προσπάθεια και καταλαβαίνω το βάρος που έφερε όλα αυτά. Ευχαριστώ και τον Νίκο τον Παπούλα που είναι διοργανωτής αυτής της παρουσίας και της προσπάθειας βέβαια. Το ποίημα λέγεται «Ελεύθερη γνώμη», το οποίο είναι γραμμένο, δεν θυμάμαι πότε, τέλος πάντων, σαν να έγινα προφήτης, που δεν θα το ήθελα βέβαια. Κοσμημένο χωνευτήρι της ζωής, χαραγμένο μονοπάτι πεπρωμένο, μέρες σκοτεινές, νύχτες σκοτεινές, το τάιζα με νότες, τη λύρα παίζοντας μεγάλωνα τους ανθούς μου. Κρύες οι πέτρες έμειναν χωρίς τη ζεστασιά του ήλιου, ούτε αντίδωρο έψησαν, τείχος ψηλός, ασκάριστος, αποδιώχνει την ευτυχία. Σπέρνω τη λύθη με στίχους, αναποδογυρίζουν οι λέξεις. Κεριά φωτεινά στάζουν, στάλα τη γνώση, στα διαυγή τριάκια, ποτίζοντας ακαλλιέργητα χωράφια. Εκπορνεύεται ο καιρός όταν ποιείς. Το μυαλό ελεύθερο καίγεται, μες στις παπαρούνες. Το σώμα με πυρακτωμένες αλυσίδες δεμένο, σφραγισμένο κοχύλι των λόγων μου, μυστικό αντίβαρο του χτες. Πλαστός ο παράδεισος για τους ποιητές. Το βούισμα της αφάνειας στα μαραμένα θυμάρια δεν φέρνει αμβροσία. Ευχαριστώ πολύ.
Θέλω πρώτα να συγχαρώ τον Νίκο. Αλλά επίσης πολλά και για την Επιτροπή και για όλους τους βραβευτές και τους συμμετάσχοντες. Όσοι συμμετείχαν μέσα στην εκδόση. Τέτοιες εκδηλώσεις μας τιμούν και ανεβάζουν και τη δικιά μας ποιότητα που είναι διακαή στην επιθυμία μας. Κάνω ένα κάλεσμα στους τόσους και τόσους εκλεκτούς καλλιτέχνες που ήσασταν απόψε εδώ, εκ μέρους του Σωματείου. Οι πόρτες μας είναι ανοιχτές για όποια εκδήλωση θέλετε να κάνετε, για όποια συμπόρευση θέλετε να κάνετε, είτε είστε ποιητές, συγγραφείς, παραμυθάδες, εικαστικοί, ζωγράφοι κλπ. Είτε αγαπάτε τα γράμματα και τις τέχνες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Καλό σας βράδυ.